Ακούγοντας τον Υπουργό να μιλάει λίγο πριν για το νομοσχέδιο, κάτι μου θύμισε η ομιλία του. Τι είπε ο κύριος Υπουργός? Ότι με αυτό το νομοσχέδιο επί της ουσίας τι κάνουμε, μεταφέρουμε ύλη από τα δικαστήρια στους δικηγόρους. Και λέω, κάπου το έχω ξανακούσει αυτό. Μετά το ανέλησε. Λέει ότι επί της ουσίας αποσυμφορούν έτσι τα δικαστήρια για να έχουν πιο γρήγορα απονομή της δίκης και της δικαιοσύνης. Δεύτερον, λέει, ενισχύονται οι δικηγόροι. Και τρίτον, πιο γρήγορα τακτοποιούνται οι ανάγκες που προκύπτουν από αυτά των λαϊκών στρωμάτων. Και τα τρία αυτά επιχειρήματα πάλι κάτι μου θύμισαν. Λέω, δεν πρωτοτυπεί ο κύριος Υπουργός. Γιατί πραγματικά, κύριε Υπουργέ, δεν ανακαλύψατε την Αμερική. Αυτό έχουν γίνει και σε άλλα επαγγέλματα. Θυμήθηκα πριν από μια εικοσαετία, όταν συζητάγαμε στο Οικονομικό Επιμελητήριο μια αντίστοιχες ρυθμίσεις για το λογιστή. Τότε όλες οι υπόλοιπες δυνάμεις πανηγύριζαν ότι έτσι θα αναβαθμιστεί ο ρόλος του λογιστή, γιατί μια σειρά λειτουργίες της εφορίας περνάνε στους λογιστές και δεν σταμάτησαν μόνο στις εφορίες, μετά ήρθαν οι επόμενες κυβερνήσεις και μια σειρά υπηρεσίες του Υπουργείου, για παράδειγμα εργασίας, τα διάφορα επιδόματα, τα διάφορα πας στις πλάτες των λογιστών. Και μετά από μια εικοσαετία μπορούμε να ξεκαθαρίσουμε τι συμβαίνει. Ποια θα είναι η επόμενη μέρα? Γιατί σήμερα πολύ καλά τα περιγράφεται. Αλλά η επόμενη μέρα είναι τελείως διαφορετική. Δηλαδή, τι έχουμε? Θα έχουμε εντατικοποίηση των δικηγόρων. Οι λογιστές είναι σήμερα, δεν μπορούν ούτε μια μέρα να ξεκουραστούν. Ούτε μια μέρα στις 365 μέρες του χρόνου. Τα πάντα όλα στις πλάτες τους. Άρα λοιπόν, σκληρή εντατικοποίηση. Δεύτερον, επειδή υπάρχει αυτή η εντατικοποίηση και η πολυμορφία της λειτουργίας, ένας λογιστής αυτοαπασχόλησης δεν πάντα βγάλει πέρα. Άρα επί της ουσίας τι μετατρέπεται? Σε μισθωτός. Τι έχουμε? Συγκέντρωση. Ακόμη μεγαλύτερη συγκέντρωση της ύλης στις μεγάλες επιχειρήσεις. Γι' αυτό ακριβώς και οι λογιστικές επιχειρήσεις ξεφυτρώνουν σαν μανιτάρια. Με αποτέλεσμα οι πτυχιούχοι λογιστές να μετατρέπονται σε μισθωτούς, χωρίς βεβαίως με μπλοκάκι, χωρίς εργασιακά, ασφαλιστικά και εργασιακά δικαιώματα, που τρέχουν από το πρωί μέχρι το βράδυ. Και αυτό είναι το δεύτερο βήμα, ή μάλλον ένα ακόμη βήμα. Γιατί είχαμε και το προηγούμενο, πριν από 2-3 μήνες, με τη φορολογία των αυταπασχολούμενων δικηγόρων, που επί της ουσίας, με βίαιο τρόπο, θέλετε να τους πρόξετε έξω από την λειτουργία του επαγγέλματος ως αυταπασχολούμενοι και τους μεταλλεύσεις μισθούς. Και τώρα έχετε να κάνετε ακόμη ένα χτύπημα, περαιτέρω. Άρα λοιπόν, επί της ουσίας, τι διευκολύνεται? Τη συγκέντρωση του δικηγορικού έργου σε όλο και λιγότερες επιχειρήσεις νομικές. Και τρίτον, αυτό απέβει αλήθεια προς όφελος του λαού, γιατί εξυπηρετείται πιο γρήγορα από το να πάει στις διάφορες υπηρεσίες του Υπουργείου στην εφορία? Όχι. Πληρώνει περισσότερα. Πληρώνει περισσότερα, αναγκάζονται να πληρώσουν για την οποιαδήποτε υπηρεσία θα τους παρέχουν οι δικηγόροι, τους παρέχουν οι λογιστές. Έτσι λοιπόν, ενώ φορολογούνται με βάναυσο τρόπο για να μπορούν να υπάρχουν εφορίες, να υπάρχουν υπουργεία, να υπάρχουν δικαστήρια, όχι μόνο δεν τους απαλλάσσεται από το φορολογικό βραχνά, σφίγγεται ακόμη περισσότερο το φορολογικό βραχνά στα λαϊκά στρώματα και από την άλλη τη μεριά της λέτε, κοίταξε, για να εξυπηρετηθείς θα πληρώσεις και παραπάνω. Και όποιος έχει, καλά καμωμένα, εξυπηρετείται πιο εύκολα. Όποιος δεν έχει, θα πρέπει να περιμένει τη σειρά του. Το ίδιο γίνεται και με τα απογευματινά χειρουργεία. Γι' αυτό λέμε ότι δεν είναι κάτι το πρωτότυπο, ότι είναι κάτι που συμβάλλει και γενικά βοηθάει. Είναι αντιδραστική ρύθμιση, κατά τη γνώμη μας, που θα επιβαρύνει ακόμη περισσότερο τους αυταπασχολούμενους δικηγόρους, τα λαϊκά στρώματα, και από αυτή την άποψη λοιπόν δεν θα εξυπηρετηθούν. Άρα λοιπόν είναι επιβαρυντικό για το λαό συνολικότερα το σχέδιο αυτό. Γιατί επί της ουσίας τι θέλετε να επιτύχετε? Θέλετε να επιτύχετε, λέτε, γρήγορη απόδοση δικαιοσύνης. Για ποιον?
προς όφελος των επιχειρηματικών ομήλων, ούτως ώστε να έχουν ξεκάθαρο νομικό περιβάλλον και για να αναπτύσσουν τη δράση τους, αλλά και τα επενδυτικά τους σχέδια. Γιατί τώρα μην μου πείτε ότι σας έπιασε ο πόνος για την αναβάθμιση του κράτους δικαίου. Αλήθεια, ποιο είναι αυτό το κράτος δικαίου? Υπάρχει κράτος δικαίου. Είναι ένα αστικό κράτος. Άρα εχθρικό και άδικο. Δεν υπάρχει κράτος δικαίου, ένα το κρατούμενο. Γιατί δεν υπάρχει κράτος δικαίου? Γιατί επί τη ουσία η δικαιοσύνη είναι προς όφελος των λίγων. Είναι προς όφελος των ισχυρών. Αυτό είναι το νομοθετικό πλαίσιο που έχει διαμορφωθεί. Για να εξυπηρετούνται οι ανάγκες και τα συμφέροντα των λίγων σε βάρος των πολλών. Για να αυξάνεται ακόμη περισσότερο η ανισότητα και οι διακρίσεις. Και από αυτή την άποψη τίποτα δεν είναι τυχαίο. Ότι ενώ στα λόγια είστε υπέρ της διάκρισης των εξουσιών, επί της ουσίας το νομοθετικό σώμα διαμορφώνει αυτό το αντιδραστικό νομικό πλαίσιο στο οποίο καλείται η δικαιοσύνη να λειτουργήσει. Και δεύτερον, έρχεται και από την άλλη μεριά η εκτελεστική εξουσία και διορίζει και την ηγεσία της δικαιοσύνης. Άρα, για ποια ανεξάρτητη δικαιοσύνη μιλάμε? Μιλάμε για μια δικαιοσύνη η οποία είναι υποχείρια των στρατηγικών στοχεύσεων του αστικού κράτους, της εξυπηρέτησης δηλαδή των συμφερόντων των λίγων και των διαφόρων κυβερνητικών επιλογών. Και γι' αυτό ακριβώς βλέπουμε και μια σειρά πράγματα τα οποία φαντάζουν στα μάτια του λαού εξοργιστικά. Όπως η πρόσφατη πρόταση της εισαγγελέας για την υπόθεση του Κολονού. Δηλαδή, με βάση τα δημοσιεύματα, βεβαίως με βάση τα δημοσιεύματα και είναι πρόταση και όχι απόφαση. Τι σημαίνει ότι ο συγκεκριμένος που θεωρείται επικεφαλής του κυκλώματος μαστροπίας είναι ένοχος για διακεκριμένη κατάχρηση ανηλίκου, αλλά δεν είναι ένοχος για βιασμό? Τι σημαίνει ότι ο συγκεκριμένος πάλι είναι ένοχος για διευκόλυνση ανηλίκου να εκδίδεται, αλλά δεν είναι ένοχος για μαστροπία? Λόγω, λέει, αφιβολιών. Σοβαρά μιλάτε? Στέκει αυτό σε καμία λογική βάση? Ίσα ίσα στέκει σε μια πολυνομία η οποία ακριβώς εξυπηρετεί τα συμφέροντα πολύ συγκεκριμένων, των λίγων, όπως είπαμε και πριν. Γιατί ακριβώς αυτή η λογική και αυτή η πρόταση είναι εξοργιστική? Γιατί δεν είναι μόνο το περί κοινού δικαίου αίσθημα, αλλά γιατί ταυτόχρονα δρομολογείται ένα συνολικότερο σχέδιο ανοχής της κοινωνίας, των λαϊκών στρωμάτων σε τέτοιου είδους φαινόμενα και σε άλλα που αναδεικνύουν τη σαπίρα του συστήματος. Δεύτερο ζήτημα, η προσπάθεια συγκάλυψης και από την Εξεταστική Επιτροπή και όχι μόνο του εγκλήματος στα Τέμπη. Θα μου πείτε, είναι πρωτοφανέρο το γεγονός? Όχι. Εξεταστικές ή προανακριτικές επιτροπές που έχουν γίνει στο παρελθόν αυτό το σκοπό είχαν. Να συγκαλύψουν τις αιτίες και τους υπεύθυνους και να συσκοτήσουν. Και σε αυτή τη λογική βάδισε και σήμερα η κυβερνητική πλειοψηφία της Νέας Δημοκρατίας. Να συγκαλύψει επί της ουσίας και τις αιτίες και τους υπεύθυνους και τις ποινικές ευθύνες που έχουν αυτοί πέρα από τις πολιτικές ευθύνες. Και σε αυτό βρήκε άξιο άρρωγο και τα υπόλοιπα κόμματα σε αυτή την προσπάθεια. Γιατί και τα υπόλοιπα κόμματα κάνανε το παν να συσκοτήσουν τις αιτίες, τους υπεύθυνους. Γιατί το κάνανε αυτό? Γιατί βεβαίως θα έπρεπε να αναδείξουν και τις δικές τους τεράστιες ευθύνες, γιατί μιλάμε για ένα διαχρονικό έγκλημα εφαρμογής μιας αντιλαϊκής πολιτικής στους σιδηροδρόμους, που υποβάθμιζε την ασφάλεια των σιδηροδρόμων στη λογική του κόστους ωφέλους και της κερδοφορίας των επιχειρηματικών ομήλων, υλοποιώντας την αντιδραστική πολιτική της Ευρωπαϊκής Ένωσης περί απελευθέρωσης. Όμως αυτά προέκυψαν ό,τι και να κάνατε από την Εξεταστική Επιτροπή. Και επιβεβαιώθηκαν ότι τουλάχιστον οι Υπουργοί Μεταφορών της τελευταίας 15ετίας βαρύνονται ή υπάρχουν στοιχεία για κακουργηματικές πράξεις που έχουν κάνει κατά τη διάρκεια της θητείας τους ως Υπουργοί Μεταφορών. Γιατί καμία σύμβαση δεν λειτουργήσε από αυτές που πρόκειται να βάλουν τα συστήματα ασφαλείας, γιατί μείωσαν το ανθρώπινο δυναμικό στον ΟΣΕ, εντατικοποίησαν την εργασία, υποβάθμισαν τις σπουδές, άρα λοιπόν έκαναν πιο εύκολο το ανθρώπινο λάθος και χωρίς συστήματα ασφαλείας οδήγησαν σε αυτό το αποτέλεσμα.
Και βεβαίως επέτρεπαν να κυκλοφορούν με βάση ευρωπαϊκές οδηγίες τρένα που δεν πλήρωναν τις προδιαγραφές. Να λοιπόν ποιες είναι οι ευθύνες. Οι σκανδαλώδεις κακογηματικού χαρακτήρα ευθύνες των Υπουργών Μεταφορών της τελευταίας 15ετίας, και όσο και αν προσπαθούν τα άλλα κόμματα, ιδιαίτερα ΣΥΡΙΖΑ, Νέα Αριστερά και ΠΑΣΟΚ, να συγκαλύψουν αυτές τις αιτίες. Και φαίνεται ότι θέλουν να τις συγκαλύψουν ακριβώς γιατί χύνουν και κροκοδίλια δάκρυα. Γιατί λέει δεν διώκονται οι Υπουργοί, και είναι απόφαση κυβερνητικής πλειοψηφίας, αλήθεια. Όταν επρόκειτο να αναθεωρηθεί το Σύνταγμα, γιατί κράτησε και ο ΣΥΡΙΖΑ και το ΠΑΣΟΚ αυτή τη στάση. Αρνήθηκαν να καταργήσουν τον νόμο περί ευθύνης υπουργών, το άρθρο 86. Και οι υπουργοί να μην έχουν ειδική μεταχείριση και να μην εξαρτάται αν θα διωχθεί ο κάθε υπουργός, πρώην και νυν, από την εκάστοτε κυβερνητική πλειοψηφία. Γιατί? Ακριβώς για να μπορέσουν να προστατεύσουν το πολιτικό προσωπικό που εφαρμόζει αυτή την αντιλαϊκή πολιτική που έχει συνέπειες επαχθείς για τα λαϊκά στρώματα, όχι μόνο θυσιάζοντας τις ανάγκες τους, αλλά και την ίδια τη ζωή στο βωμό της κερδοφορίας. Και τελειώνω. Θα πάρω λίγο χρόνο ακόμη, κυρία Πρόεδρε. Πολύ λίγο. Πολύ λίγο θα έλεγα, κύριε Καραθανασόπουλε. Για να αναφερθώ στην τροπολογία μόνο. Στην τροπολογία για την υλοποίηση, όπως λέει, ισχυρίζεται η κυβέρνηση, αυτό που υποσχέθηκε ο Κυριάκος Μητσοτάκης συνάντηση με τους αγρότες για το ηλεκτρικό ρεύμα. Και επί τους ουσίες τι κάνει η τροπολογία αυτή? Λέει ότι οι αγρότες θα πρέπει να έχουν δεκαετές συμβόλαια με τιμολόγια τα επωνομαζόμενα γεία χωρίς συγκεκριμένη τιμή. Δηλαδή αφήνει μια γενικόλογη αναφορά που δεν προκύπτει το ποια θα είναι η μείωση του κόστου στον αγροτοπαραγωγό. Η δε τιμή του ρεύματος θα την καθορίζει ο πάροχος με βάση μια υπουργική απόφαση που θα εξειδικεύει τη συγκεκριμένη τροπολογία. Ποιος κερδίζει από αυτή την ρύθμιση? Μα επί της ουσίας το αποκάλυψε και ο υπουργός. Οι πάροχοι κερδίζουν. Και είναι σε βάρος των αγροτών. Γιατί κερδίζουν οι πάροχοι? Γιατί βεβαίως τους διασφαλίζουν μια ελληνική τιμή που υπερκαλύπτει και αφήνει κέρδη για τον πάροχο όσον αφορά το κόστος παραγωγής, τη χονδρεμπορική τιμή. Δεύτερον, γιατί δένουν για μια δεκαετία τον αγρότη στο συγκεκριμένο πάροχο, που αν τολμήσει να καταγγείλει το δεκαετές συμβόλαιο το οποίο έχει, θα πρέπει να πληρώσει και μια σειρά ρήτρες. Και γιατί ακόμη διευκολύνουν τον πάροχο? Γιατί επί της ουσίας ξεμπλοκάρουν τους παρόχους που έχουν μπλοκαρισμένες επενδύσεις σε ΑΠΕ από τη στιγμή που υπάρχουν αυτά τα συμβόλαια τα διμερή με τους αγρότες. Και ταυτόχρονα και τρίτο λόγο που διευκολύνουν τον πάροχο, γιατί το κράτος, λέει, ο κρατικός προϋπολογισμός θα επιδοτεί τους τόκους στον πάροχο των δεξιπρόθεσμων οφειλών που θα έχουν οι αγρότες. Άρα λοιπόν, αυτό που είπε η κυβέρνηση ότι έχει ξύσει και το βαρέλι και δεν υπάρχει τίποτα να δώσει στους αγρότες, φαίνεται για τους παρόχους υπάρχει και παραϋπάρχει να δίνει. Για τους αγρότες δεν έχει. Και αλήθεια, τι είδους λιανική τιμή είναι αυτή? Όταν έχει 5,5 λεπτά η κιλοβατόρα και θα την πληρώνει ο αγρότης 9,3 στον πάροχο. Λέει ο κύριος υπουργός, μα εδώ πέρα λέει πρέπει να καλύψουν και μια σειρά άλλες εκκρεμότητες. Ποιες δηλαδή? Ότι κάποιοι δεν θα πληρώνουν. Ή ότι αυτή η δεκαετής διάρκεια μπορεί να έχει και αυξομοιώσεις. Ξέρετε πώς τα λένε όλα αυτά τα τερτύπια, κύριε υπουργέ, στο χωριό μου? Μονάχα χάνουν οι αγρότες και κερδίζουν οι πάροχοι. Ζυγά κερδίζουν οι πάροχοι και χάνουν οι αγρότες. Μονάχα ζυγά δικά τους. Και το επιχειρηματικό ρίσκο αλήθεια πού πήγε? Πουθενά. Γιατί το αστικό κράτος πρέπει να διασφαλίζει την κερδοφορία των παρόχων και να επιταχύνει την απελευθέρωση αγοράς ηλεκτρικής ενέργειας και της ΑΠΕ, οι οποίες συμβάλλουν στο να υπάρχει ένα πολύ ακριβό ρεύμα, ένα ακριβό ενεργειακό μείγμα που το πληρώνει ο λαός και οι αγρότες. Επί της ουσίας δηλαδή, με την ίδια την αιτία που ευθύνεται για το ακριβό ρεύμα, προσπαθείτε, λέτε, να θεραπεύσετε τα υψηλά τιμολόγια που πληρώνει οι αγρότες για το αγροτικό ρεύμα. Μα είναι δυνατόν να γίνει αυτό? Ίσα ίσα που μακροπρόθεσμα θα είναι σε βάρος τους.
αυτή η εξέλιξη των πραγμάτων. Αντί το ίδιο το κράτος να φροντίζει να διασφαλίσει ένα πολύ φτηνό ρεύμα για τον αγρότη και επί της ουσίας συνθήκες τέτοιες του, ώστε οι τιμές παραγωγής να του διασφαλίζουν και το κόστος παραγωγής να καλύπτουν και την επιβίωσή του. Αυτό όμως δεν γίνεται για τον αγρότη, γίνεται για τον πάροχο ηλεκτρικής ενέργειας. Το κράτος μπορεί να του διασφαλίζει τέτοιες τιμές που να καλύπτει το κόστος παραγωγής και να έχει κέρδη, για τον αγρότη όμως όχι. Γιατί αντιβαίνει, λέει, τους νόμους της καπιταλιστικής αγοράς, αλήθεια. Και επί της ουσίας, λοιπόν, ποιο είναι το αποτέλεσμα? Το αποτέλεσμα θα πληρώνει ο αγρότης ακριβό ρεύμα, όχι μόνο ακριβό ρεύμα, και στα υπόλοιπα βεβαίως, και εξυπηρετεί τους παρόχους ηλεκτρικής ενέργειας. Γι' αυτό ακριβώς το λέω και το ΚΚΕ την καταψηφίζει. Και δεύτερον, για το φάρμακο. Το παραδέχθηκε ο κύριος Γεωργιάδης, ο Υπουργός Υγείας, μιλώντας για τη συγκεκριμένη τροπολογία. Τι λέει, τι μίλησε, ότι χρειάζεται κόφτης για να μειωθεί ακόμη περισσότερο η φαρμακευτική δαπάνη για φάρμακα που είναι πανάκριβα και που δεν έχουν διασφαλισμένη αποτελεσματικότητα ή που είναι πολύ ακριβά και δεν εξυπηρετούν κάποιες ασθένειες που είναι πολύ σπάνιες. Να λοιπόν που στη λογική του κόστους, του κόστους ωφέλους διαμορφώνει αυτή την επιτροπή. Γιατί τη διαμορφώνει? Γιατί ακριβώς βάζει και μέσα στην επιτροπή δύο οικονομολόγους υγείας. Αυτά είναι τα επιστημονικά κριτήρια. Δηλαδή οικονομολόγοι υγείας θα αποφαίνονται για το αν ένα φάρμακο με επιστημονικούς όρους είναι αποτελεσματικό για να αντιμετωπίσει την όποια ασθένεια, ή πρέπει αυτό να το κάνουν οι γιατροί και οι φαρμακοποιοί, οι επιστήμονες? Όχι. Να λοιπόν, γιατί νοθεύει τα επιστημονικά κριτήρια βάζοντας μέσα τους οικονομολόγους, για να μπορεί επί της ουσίας να λένε οι οικονομολόγοι κόφτης. Μπορεί να είναι αποτελεσματικό ιατρικά, αλλά δεν είναι αποτελεσματικό οικονομικά. Άρα λοιπόν δεν εγκρίνουμε την παροχή του συγκεκριμένου φαρμάκου. Και επί της ουσίας λοιπόν, αφού αυτή η επιτροπή θα αποτελεί κόφτη στη φαρμακευτική δαπάνη, το ΚΚΕ καταψηφίζει και αυτή την τροπολογία, τη ρύθμιση. Ευχαριστώ πολύ, κυρία Πρόεδρε, και για την ανοχή.